τοπικών δικτύων, ωστόσο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στα gaming PC, που τόσο πολλοί έχουν ανάγκη από μια σταθερή και ασφαλή τροφοδοσία ρεύματος. Το Smart UPS 750VA έχει χωρητικότητα ισχύως εξόδου 500W, ενώ η ονομαστική τάση εξόδου βρίσκεται στα 230V, με την εταιρεία να ισχυρίζεται πως το UPS έχει λιγότερη από 5% παραμόρφωση της τάσης εξόδου, κάτι πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου. Επιπροσθέτως, το Smart UPS της APC ενσωματώνει την τεχνολογία AVR, η οποία ουσιαστικά διορθώνει τις χαμηλές και τις υψηλές τάσεις χωρίς να κάνει χρήση της μπαταρίας. Η LCD οθόνη στο μπροστά μέρος δίνει τη δυνατότητα γρήγορης ρύθμισης και άμεσου ελέγχου στο χρήστη, ωστόσο μέσω USB καλωδίου και φυσικά ειδικού software που συμπεριλαμβάνεται σε CD στο πακέτο αγοράς, δίνεται ο απόλυτος έλεγχος μέσω του υπολογιστή. Για την ιστορία, να αναφέρω πως εκτός από USB υποστηρίζεται και σηριακή συνδεσμολογία. Στο πίσω μέρος του UPS υπάρχουν 6 διαθέσιμες θύρες ρεύματος, στις οποίες μπορούν να συνδεθούν υπολογιστές, οθόνες, εξωτερική σκληρή δίσκη, modems, routers ή οποιαδήποτε άλλη συσκευή χρειάζεται προστασία και backup. Η μπαταρία τώρα, η οποία μπορεί να αντικατασταθεί, φορτίζει πλήρως μέσα σε 3 ώρες και μπορεί να αντέξει από 5 μέχρι και 100 λεπτά, ανάλογα με το φόρτο που έχει να διαχειριστεί. Τέλος, η αποδοτικότητα του UPS σε 100% load φτάνει στο 96,3%, πράγμα που σημαίνει ότι θα υπάρξει και μια αξιομνημόνευτη μείωση στο λογαριασμό του ρεύματος. Το APC Smart UPS 750VA κυκλοφορεί ήδη στα ελληνικά καταστήματα με την τιμή του να ξεκινάει από τα 278 ευρώ. Προφανώς και είναι ένα προϊόν που απευθύνεται κυρίως σε επαγγελματίες ή σε απλούς χρήστες που θέλουν την απόλυτη προστασία των συσκευών και των δεδομένων. Εσείς αφήστε το σχόλιο σας, δώστε και ένα thumbs up στο βίντεο αν φυσικά σας άρεσε και μείνετε συντονισμένοι για